Το καθεστώς του Κιέβου έδωσε έντολη να εκενωθεί η Χερσόνα από τις λίγες χιλιάδες ουκρανόφωνων κατοίκων που παρέμειναν από τον πληθυσμό των 330.000 πολιτών που κατοικούσαν στις αρχές Μαρτίου. Το Μάρτιο η πόλη απελευθερώθηκε από τους Ρώσους, εντάχθηκε στη Ρωσική Ομοσπονδία με το δημοψήφισμα στα τέλη Σεπτεμβρίου και εν συνέχεια εκενώθηκε στο πλαίσιο της υποχώρησης του Ρωσικού στρατού. Τώρα οι ίδιοι οι Ουκρανοί εκενώνουν όσους κατοίκους είχαν απομείνει στην πόλη 2 εβδομάδες μετά την κατάληψή της και την ταπεινωτική υποχώρηση των Ρώσων. Το ουκρανικό καθεστώς έδωσε εντολή εγκατάλειψης καθώς δεν μπορεί να διαθέσει δυνάμεις για να κρατήσει την πόλη και προτιμά να τη μετατρέψει σε πόλη φάντασμα, σε μια ουδέτερη ζώνη, καθώς 300.000 κάτοικοι από τις 330.000 την έχουν εγκαταλείψει. Οι ρωσικές δυνάμεις από την άλλη πλευρά του Δνήπερου έχουν αρχίσει τις επιδρομές και η πόλη είναι οριστικά μη λειτουργική, χωρίς νερό και ηλεκτρικό ρεύμα. Ειδικές δυνάμεις Ρώσων καταδρομέων κτυπούν τη νύχτα ουκρανικούς στόχους και το πρωί οι ρωσικοί πύραυλοι κτυπούν τους προκαθορισμένους στρατιωτικούς στόχους. Η ουκρανική εκένωση της πόλης έρχεται πολύ συντομότερα από ό,τι ανέμεναν και οι ίδιοι οι Ρώσοι.